Από παιδί άκουγα το ίδιο πράγμα. Πήγαινε να δουλέψεις. Λες και η ζωή μου ήταν μια λυσίδα από ώρες και υδρότα. Δεν ζήτησα ποτέ από τους γονείς μου μια εύκολη λύση. Δεν θέλησα να κουμπώσω τα δικά τους λεφτά πάνω στις δικές μου πληγές. Ούτε ευχήθηκα ποτέ να φύγει κανείς, για να μείνει πίσω μια κληρονομιά. Κι όμως με κοιτούσαν καχύποπτα. Λες κι αν πάρεις βοήθεια γίνεσαι φορτίο. Μα εγώ το ξέρω βαθιά μέσα μου. Το να στηρίζεις το παιδί σου δεν είναι εκμετάλλευση. Είναι το αντίθετο. Είναι το να του δείξεις ότι δεν παλεύει μόνο του μέσα σε μια κοινωνία που γκρεμίστηκε μέσα στο χρήμα. Και εδώ κρύβεται ο φόβος μου. Όχι για το σήμερα, όχι για το αύριο, μα για τη στιγμή που θα με καταπιεί και μέναν αυτή η λογική. Φοβάμαι μην πιστέψω κι εγώ ότι αξία έχει μόνο ό,τι μετριέται σε χαρτιά. Μην αδειάσει η ψυχή μου και γίνει λογιστικό τευτέρι. Μην πάψω να βλέπω τον άνθρωπο και δω μόνο το κόστος του. Ξέρεις τι είναι να ζεις με αυτό τον φόβο? Να κοιμάσαι και να λες, αν αύριο λυγίσω? Να περπατάς και να νιώθεις το βάρος του κόσμου να σου ψιθυρίζει. Όλοι αγοράζονται, μα εγώ δεν θέλω να αγοράζομαι. Δεν θέλω να ξεπουλήσω την ψυχή μου για να χωρέσω στον κόσμο σας. Γι' αυτό σου λέω να τα βράσω τα λεφτά σας. Γιατί στο τέλος ό,τι αγοράζεται πεθαίνει και ό,τι χαρίζεται ζει για πάντα.